Δωροθέα Δάλα. Σας καλησπερίζω και σας παρουσιάζω τον ποιητή Γιακούμπιο τον Τρίτο. Σήμερα σε αποκλειστική μετάδοση και παγκόσμια μετάδοση θα μας απαγγείλει το νέο του ποίημα από την 5η ποιητική του συλλογή. Καλή σας θέαση. Αποσυμβολοποιημένος εντεροξιοναλισμός είναι ένα ποίημα από την τελευταία μου 5η ποιητική συλλογή. Σας το απαγγέλω. Η εξασθένηση της ύπαρξής σου, Μελάνια, στιβαρά αμήλικτη, χαράχτηκε δίπλα στο άσπρο τούτο χνότο μου. Όχι! Η παρένθεση του εγώ μου δεν αμφισβητεί την έννοιά σου. Σταμάτησα και έπιασα μια γωνιά. Ποιο είναι το λιμέρι του οριζοντά μας? Ποια η αλήθεια κάτω από τη σάρκα μας? Ποιος θα σταματήσει τον Διόγκο στο λιμάνι? Ποιος? Θέλω να ξέρω ποιος. Σιωπή, απέραντη και πέτρινη σιωπή. Πόσο ακόμα? Όπως το γυμνό κορμί στο χιόνι, έτσι η ψυχή θα μανταλώνει σαν το παλιό σου το κασμίρι παντελόνι. Ο εντεροξιοναλισμός σου μου σπάσε το φόβο. Μπράβο! Μπράβο! Θα ήθελα να σημειώσω, ωστόσο, να το προσθέσω, ότι έχω την μεγάλη τιμή να έχει μελοποιηθεί αυτό μου το ποίημα από τον τεράστιο μουσικοσυνθέτη Λάκια και για πρώτη φορά θα παρουσιαστεί στη σημερινή σας εκπομπή. Η εξασθένηση της ύπαρξής σου, μελανιά, στιβαρή, αμήλικτη, χαράχτηκε δίπλα στο άσπρο του το χνότο μου. Ποιος θα σταματήσει τον επεγμό στο λιμάνι, το Διόγκο στο λιμάνι? Ποιος? Θέλω να ξέρω ποιος. Ποιος του Διόγκο γιος? Έτσι η ψυχή σαν μανταλώνει, σαν το παλτό σου, σαν το παλιό σου το κασμίρι παντελόνι. Ο εντεροξιοναλισμός.